Ένα σπίτι σχεδιασμένο από μέσα προς τα έξω. Το διαμέρισμα 125 τετραγωνικών σχεδιάζεται όχι για να μεγαλώσει, αλλά για να διευρυνθεί. Κουζίνα, χώρος φαγητού και καθιστικό βρίσκονται σε έναν ενιαίο άξονα. Το φως οδηγεί το βλέμμα και ορίζει την κίνηση. Ο φωτισμός οργανώνεται σε επίπεδα. Κρυφός, κρεμαστός και σε διαφορετικά ύψη. Δημιουργεί ρυθμό και ατμόσφαιρα. Στην πίσω ζώνη τα τριέπνοια δωμάτια. Ένα λουτρό, ένα επιπλέον βεσέ και ξεχωριστός χώρος καθαρισμού ματισμού. Ερμάρια και κρυφή χώροι χωρίς να διακόπτουν τη ροή. Την οπτική άνεση συνοδεύει η θερμική άνεση. Ένας χώρος που δεν αλλάζει όρια, Αλλάζει αντίληψη.